Όταν λοιπόν η καθημερινότητα φοβίζει, άγχος και κρίσεις πανικού. Κλείσε τα μάτια σου και σκέψου πότε ένιωσες τελευταία φορά την καρδιά σου να χτυπά λίγο πιο γρήγορα. Μπορεί να ήταν πριν από μια συνέντευξη για δουλειά, μια παρουσίαση ή μια πολύ σημαντική απόφαση. Ίσως είχες μια γεμάτη μέρα και δεν ήξερες αν θα τα κατάφερες με τις υποχρεώσεις σου. Ίσως ήταν να βγεις ένα πρώτο ραντεβού. Αυτό είναι το άγχος. Όλοι το έχουμε βιώσει, είναι μια απόλυτα φυσιολογική διαδικασία και σαν αίσθηση είναι απλά το σώμα σου και το μυαλό σου που αντιδρά σε καταστάσεις που απαιτούν συγκέντρωση, προσοχή και δράση. Μάλιστα, πολλές φορές αυτό ακριβώς το άγχος είναι και ο καταλυτικός παράγοντας στην επιτυχία μας, γιατί μας κρατάει σε εγρήγορση και μας οθεί στο να τα καταφέρουμε. Δεν είναι όμως κάθε φορά έτσι και δεν έχει την ίδια επίπτωση πάντα το άγχος. Υπάρχει και το άγχος που σε παραλύει. Όταν γίνεται συνεχές, ανελαίτο, όταν η ταχυκαρδία δεν έχει όριο και δεν έχει και λόγο να υπάρξει, όταν οι σκέψεις τρέχουν πιο γρήγορα από ό,τι είσαι σε θέση να διαχειριστείς και δεν μπορείς να τις ελέγξεις, τότε από μια προσωρινή αίσθηση πίεσης, μια κινητήριο δύναμη, το άγχος μεταμορφώνεται σε κάτι πιο βαρύ, πιο πραγματικό, σε μια ψυχική διαταραχή. Και αυτό από μόνο του δεν είναι κάτι συνταρακτικό. Δεν χρειάζεται να τρομάζουμε, αχ, αγχώνομαι υπερβολικά πολύ, αχ, μάλλον έχω κάποια ψυχική διαταραχή. Όλα αυτά υπήρχαν, υπάρχουν και θα υπάρχουν. Το γεγονός που σε αφήνει όμως να απορείς, εμένα προσωπικά δεν ξέρω κατά πόσο και εσάς, είναι ότι οι έρευνες δείχνουν ότι οι γυναίκες είναι έως και 2,5 φορές πιο επιρρεπείς σε αγχώδεις διαταραχές και κρίσεις πανικού από ό,τι είναι οι άντρες. Γεννιέται η απορία. Κάνει διακρίσεις η ασθένεια με βάση το φύλο? Θα επηρεάσω πιο πολύ τις γυναίκες, έτσι απλά? Ή μήπως η κοινωνική πραγματικότητα στην οποία όλοι βιώνουμε, και η κοινωνική πραγματικότητα συγκεκριμένα μιας γυναίκας και ενός άντρα καθίσταται τόσο σημαντική μεταβλητή στο ποιο φύλο βιώνει πιο έντονα συμπτώματα αγχώδης διαταραχών? Για παράδειγμα, το επικρατέστερο ποσοστό αγχώδης διαταραχής σε γυναίκες στις ηλικίες 15 έως 24 ήταν, με βάση έρευνες του NCS, 2,5% σε αντιστοιχεία με το 1,3% στους άνδρες. Μεγαλώνοντας, τα ποσοστά πέφτουν και για τα δύο φύλλα, όμως η ζυγαριά γίνεται ακόμα πιο άνηση αφού η διαφορά μεγαλώνει, με το ποσοστό των γυναικών να είναι στο 2,1 ενώ των αντρών στο 0,6. Γυναίκες και άντρες λοιπόν αγχωνόμαστε λιγότερο όσο μεγαλώνουμε. Βέβαια οι άντρες πέφτουν στο ίμιση ενώ οι γυναίκες μόλις κάποιους πόντους. Η επιστήμη εξηγεί αυτά τα ευρήματα με τον ορμονικό κύκλο των γυναικών, αφήνοντας στο παρασκήνιο ένα πολύ σημαντικό παράγοντα, την κοινωνική πραγματικότητα. Γιατί εννοείται το ότι ο ορμονικός κύκλος και η βιολογία, η διαφορά βιολογίας ανδρών και γυναικών παίζει κάποιον ρόλο, ωστόσο δεν είναι ο καταλυτικός. Η κοινωνική πραγματικότητα όμως είναι, γιατί το άγχος συνδέεται με τον έξω κόσμο. Και εδώ είναι που η εμπειρία των γυναικών με τους άντρες διαφοροποιείται. Για πολλούς ανθρώπους το άγχος είναι ένα εσωτερικό συναίσθημα. Αγχώνεσαι όταν έχεις κάτι να κάνεις και η εσωτερική διεργασία και η ανάλογη σκέψη για τον κίνδυνο που υπάρχει εκεί έξω σε αγχώνουν. Το έναυσμα είναι λοιπόν μια πραγματική κατάσταση. Όταν εσύ αγχωθείς για το πώς θα παρκάρεις το αμάξι σου, είναι μια πραγματικότητα, πρέπει να το παρκάρεις. Όταν αγχωθείς για ένα ραντεβού που πρέπει να βγεις, είναι επίσης μια πραγματικότητα. Τι γίνεται όμως στην περίπτωση πολλών γυναικών? Το έναυσμα για το άγχος τους δεν είναι κάποιο προϊόν πραγματικότητας. Είναι η ανησυχία για το κίνδυνο που υπάρχει εκεί έξω. Έτσι λοιπόν, με το πώς κινούμαστε στον δρόμο, με το πώς νιώθουμε σε δημόσιους χώρους, με το αν θα επιστρέψουμε σπίτι με ασφάλεια, με το τι ρούχα να φορέσουμε, με το να επιλέξω να μπω στο ασανσέρ ενώ υπάρχει κάποιος άλλος, αυτές όλες οι πάρα πολύ μικρές εμφάνσεις της καθημερινότητας κάνουν την εμπειρία πιο έντονη, πιο σωματική και πιο πραγματική. Μια γυναίκα, για να μην πω η κάθε γυναίκα, σε καθημερινή βάση βρίσκεται αντιμέτωπη με μία έστω κατάσταση ενδεχομένου κινδύνου, και το ενδεχομένου είναι η λέξη κλειδί. Δεν λέει κανείς ότι οι γυναίκες κινδυνεύουν περισσότερο από τους άντρες ή ότι κινδυνεύουν κάθε μέρα οποιαδήποτε στιγμή της μέρας. Δεν ζούμε σε μια ζούγκλα, όμως η επίγνωση και η αντίληψη κινδύνου που υπάρχει εκεί έξω κρατά τον εγκέφαλο σε διαρκή εκρήγορση.
δημιουργείται μια φόρτωση που δεν γίνεται να μην σε επηρεάσει. Γυρνώντας στο σπίτι το βράδυ, τα κλειδιά είναι πάντα στο χέρι. Στο άκουσμα βηματισμού από πίσω ή στο αντίκρισμα κάποιης αντρικής φιγούρας στο βάθος, στο πέρασμα ενός αμαξιού σε έναν ερημωμένο δρόμο, σου κόβονται κυριολεκτικά τα πόδια. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Γυρνάς σπίτι ασφαλής. Ναι, δεν έπαθες κάτι, αλλά πέρασαν χιλιάδες σκέψεις για το πόσο εύκολα δεν θα γυρνούσες σήμερα σπίτι. Και λες, θα πάρω ταξί την επόμενη φορά. Δεν το ξαναπερνάει αυτό η ψυχούλα μου. Κάπως προσπαθείς να ηρεμήσεις. Ανοίγεις την τηλεόραση και βλέπεις 1002 περιστατικά με κοπέλες που δεν ήταν τόσο τυχερές όσο εσύ και όντως τους συνέβη κάτι. Και υπάρχει και όλο το φαινόμενο της παραπάνω έκθεσης περιστατικών και δυστυχημάτων που δεν αφήνει το νευρικό σου σύστημα να κλείσει διακόπτη. Και αυτό το άγχος και οι σκέψεις το φορτίζουν αρκετά, ώστε αν όχι σήμερα, αν όχι αύριο, αλλά σε 5, σε 10 χρόνια θα σου χτυπήσει ένα κουδουνάκι και θα πάθεις μια κρίση πανικού. Περιμένεις λεωφορείο στη στάση. Έχεις όπως όλο το άγχος τι ώρα θα φτάσει και αν θα προλάβεις. Παράλληλα υπολογίζεις κάθε σου κίνηση. Ρίχνεις βλέμματα πίσω. Προσπαθείς να εντοπίσεις αν κάποιος είναι περίεργος. Σκέφτεσαι να κάτσεις μπροστά ώστε να μην είσαι δίπλα στον οδηγό. Παράλληλα αγχώνεσαι για το ποιος θα κατέβει στην ίδια στάση μαζί σου. Και έχω ήδη λαχανιάσει με το να τα λέω. Όχι απλά να τα σκέφτομαι και να τα βιώνω. Ακούγονται όλα υπερβολικά. Ακούγονται χαζά, σαν να φοβάσαι υπερβολικά πολύ. Και εκεί είναι ακόμα ένα κερασάκι, νομίζω το κερασάκι βασικά στη τούρτα, το ότι πέρα από το ότι η κοινωνική πραγματικότητα που βιώνουμε είναι πιο αγχωτική, πιο επίφοβη, είμαστε επίσης τρομερά ενοχικές στο να το παραδεχτούμε. Ξεφεύγουμε από την εικόνα της δυναμικής γυναίκας με το να παραδεχτούμε ότι φοβόμαστε, με το να δείξουμε το ότι αγχωνόμαστε. Επομένως, σε μια πραγματικότητα που δεν τη χαρακτηρίζει η ασφάλεια, αν μια γυναίκα μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία σκέψης προκειμένου να προστατευτεί, να νιώσει ασφαλής και γενικά αγχώνεται, δεν πρέπει να το δείξει. Και μικρές καθημερινές στιγμές και πράξεις που μπορεί να φαίνονται ασήμαντες, αλλά όταν αυτές γίνονται κάθε επανάληψη, το σώμα και το μυαλό κουράζεται, είναι τόσο και το ίδιο το άγχος που μετατρέπεται σε συναισθηματική υπερένταση και μπορεί να στη συνέχεια να μεταμορφωθεί σε δύσπνοια πίεση στο στήθος, μούδιασμα, αλλά και η αίσθηση και η καταπίεση όλου αυτού του άγχους. Κάθεσαι, νιώθεις τη δύσπνοια και προσπαθείς να μην το δείξεις και αυτό κάθε συνέπεια οδηγεί σε κάτι χειρότερο. Αυτή η συνεχής εγρήγορση, αυτή η αίσθηση ότι πάντα πρέπει να προσέχεις από το τι θα φορέσεις μέχρι μπροστά σε ποιον να κάτσεις, μέχρι το πώς να συμπεριφερθείς, η μόνιμη επιφυλακή και το αίσθημα φόβου και ντροπής, το οποίο προσπαθείς να μην το δείχνεις, γιατί μεγαλώνεις γυναίκα και πρέπει να αποδείξεις κάποια δύναμη, που ίσως ένας άντρας είναι το status quo του ότι την έχει, ενισχύει το άγχος και αυτό με τη σειρά του δημιουργεί ένα αίσθημα μοναξιάς ή αδυναμίας. Μαθαίνουμε να φοβόμαστε πρώτα και μετά μαθαίνουμε να μην το δείχνουμε, μη σε πουν και υπερβολική. Προτιμάς το ανεξάρτητη και το δυναμική. Αλλά η αλήθεια είναι ότι το αίσθημα φόβου είναι απόλυτα φυσιολογικό και η αποδοχή και παραδοχή του σε πάει ένα βήμα πολύ μακριά από το άγχος και κάθε διαταραχή που το συνοδεύει. Το σίγουρο είναι ότι αν είσαι άνθρωπος, κάποια στιγμή θα αγχωθείς. Απλά αν είσαι γυναίκα, το άγχος αυτό πάει χεράκι-χαράκι με καθημερινές στιγμές φόβου και ανασφάλειας. Δεν χρειάζεται να είσαι κάθε μέρα δυνατή, αρκεί να προσπαθείς κάθε μέρα να είσαι ειλικρινής με τον ίδιο στον εαυτό και να αναγνωρίζεις τι νιώθεις. Αυτό ίσως είναι το πρώτο βήμα για να ζούμε πιο ήρεμες, πιο ελεύθερος και ίσως μπορεί και πιο ασφαλής. Αν θέλετε να κρατήσετε κάτι από όλο αυτό σήμερα, είναι το ότι και να το βιώνεις δεν είναι ντροπή. Δεν υπάρχει τίποτα να ντραπείς, όλοι το έχουν νιώσει και ο κόσμος μικραίνει όταν μοιράζεσαι πράγματα. Δεν μεγαλώνει και δεν γίνεται ένα βουνό το οποίο θα σε καταπιεί. Επομένως αυτά από εμένα προσωπικά και τώρα έχουμε την τιμή να βρίσκεται σήμερα μαζί μας η κυρία Ιωάννα Σκλιάμη, ψυχολόγος, και θα συζητήσουμε λίγο παραπάνω επί του θέματος με την ειδικό. Καλημέρα σας κυρία Σκλιάμη, τιμή μου να είστε σήμερα εδώ μαζί μας και να κάνουμε μαζί αυτή τη συζήτηση περί του κόσμου των αγχώδη διαταραχών και τη θέση της γυναίκας μέσα σε αυτόν. Καλημέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Χαίρομαι πραγματικά
που θα αναδείξουμε μια τόσο ουσιαστική θεματική, γιατί ξέρετε το άγχος, ιδίως όπως το βιώνουμε εμείς οι γυναίκες, είναι κάτι που συχνά υπάρχει στη ζωή μας, αλλά σπάνια το συζητάμε ανοιχτά. Ως ψυχολόγος, πώς ορίζεται το άγχος? Τι είναι το άγχος που όλοι ξέρουμε, που βιώνουμε σε φυσιολογικά επίπεδα, που μερικές φορές που μας καταβάλει? Ξέρετε, το άγχος στην πραγματικότητα είναι μια απολύτως φυσική και αναμενόμενη αντίδραση του οργανισμού μας απέναντι σε κάτι που αντιλαμβανόμαστε ως απειλητικό ή δύσκολο. Νομίζω ότι όλοι το έχουμε βιώσει. Δηλαδή είναι αυτό το αίσθημα ανησυχίας, φόβου, έντασης που έχουμε νιώσει όταν κάτι μας ξεπερνάει ή όταν δεν έχουμε τον έλεγχο μιας κατάστασης. Μέχρι ένα σημείο να πούμε ότι το άγχος είναι χρήσιμο, δηλαδή μας κρατάει σε εγρήγορση, μας βοηθάει να προετοιμαστούμε, να ανταποκριθούμε στις προκλήσεις. Είναι το λεγόμενο, όπως μπορεί να το έχουμε ακούσει, λειτουργικό άγχος. Το πρόβλημα ξεκινάει όταν αυτό το άγχος δεν υποχωρεί, αλλά γίνεται μια μόνιμη κατάσταση. Τότε αρχίζει, ξέρετε, και να επηρεάζει την καθημερινότητά μας, τον ύπνο, τη συγκέντρωση, τις σχέσεις. Όταν λοιπόν γίνεται δυσλειτουργικό, πάβει να μας βοηθάει και αρχίζει να μας περιορίζει. Από τη δική μου εμπειρία να πω έτσι στις συνεδρίες, βλέπω ότι το άγχος είναι συχνά ένα σήμα συναγερμού, που ενεργοποιείται δηλαδή για να μας προστατεύσει. Το ζητούμενο λοιπόν δεν είναι να το εξαφανίσουμε, αλλά να το ρυθμίσουμε, να το κρατήσουμε δηλαδή στο επίπεδο που λειτουργεί υπέρ μας και όχι εναντίον μας. Αρκεί δηλαδή να παρατηρήσουμε τι προσπαθεί να μας πει. Γενικά, ποια είναι, θεωρείτε εσείς, η πιο αποτελεσματική μορφή υποστήριξης όσον αφορά βιώνω έντονο άγχος, τι είναι καλύτερο να κάνω? Ψυχοθεραπεία, κάποια ομαδική θεραπεία, να απευθυνθεί σε μια κοινότητα, δηλαδή σε ένα γενικότερο πλαίσιο, άντρες και γυναίκες? Είναι ωραία ερώτηση και όλα αυτά που αναφέρατε είναι μέσα στην απάντησή μου. Μπορούμε να εκπαιδεύσουμε αρχικά τον εαυτό μας, όχι να μην νιώθει άγχος, αλλά να μην τρομάζει με αυτό. Είναι ουσιαστική διαφορά, γι' αυτό το αναφέρω. Δεν μπορούμε δηλαδή να εξαφανίσουμε μια φυσική ανθρώπινη αντίδραση. Αυτό θα πρέπει να το αποδεχτούμε. Μπορούμε όμως να μάθουμε να τη ρυθμίζουμε και να τη διαχειριζόμαστε πιο συνειδητά. Ο πρώτος τρόπος είναι η παρατήρηση. Χωρίς κριτική όμως. Να μάθουμε δηλαδή να αναγνωρίζουμε τα πρώτα σημάδια του άγχους στο σώμα μας. Και να λέμε εντάξει, τώρα αγχώθηκα. Δεν κινδυνεύω, απλώς το σώμα μου ενεργοποιήθηκε. Βοηθάει επίσης πολύ να χρησιμοποιούμε τεχνικές ρύθμισης, απλές πρακτικές, αναπνοές, μικρά διαλύματα μέσα στην ημέρα, μια σύντομη βόλτα που αποφορτίζει το σώμα, ό,τι εμένα με βοηθάει. Η ψυχοθεραπεία, είτε είναι ατομική είτε είναι ομαδική, όπως πολύ σωστά αναφέρατε, παίζει σημαντικό ρόλο, γιατί μας βοηθάει να κατανοήσουμε τι τροφοδοτεί το άγχος μας αρχικά. Γιατί ξέρετε, το άγχος είναι κάτι πολύ γενικό. Μου έρχονται στις συνεδρίες και λέει ότι αγχώνομαι. Είναι πολύ γενικό. Κάτω από το άγχος, ξέρετε, κρύβονται πάρα πολλά. Οπότε, μέσα από την ψυχοθεραπεία να κατανοήσουμε τι τροφοδοτεί το άγχος μας, τις εσωτερικές προσδοκίες, πιθανές φοβίες, τα πρέπει που κουβαλάμε, γιατί τα πρέπει, ξέρετε, έχει μέσα πολύ άγχος. Εκεί αρχίζει η εκπαίδευση λοιπόν, σε βαθύτερο επίπεδο. Να αλλάξουμε δηλαδή τη σχέση μας με τις σκέψεις μας, όχι να τις πνίγουμε. Στην ουσία εκπαιδεύουμε και καθημερινά μόνοι μας, αλλά και μέσα από ψυχοθεραπεία με ειδικό, εκπαιδεύουμε το σώμα και το μυαλό να χαμηλώνουν το συναγερμό. Δεν είναι δηλαδή ότι το άγχος θα εξαφανιστεί μέσα από την ψυχοθεραπεία, αλλά σταματάει να μας ελέγχει, να καθορίζει δηλαδή τη συμπεριφορά και τις αποφάσεις μας. Και τότε το άγχος πάβει να είναι εχθρός και γίνεται ένας σύμμαχος επίγνωσης. Το θέλουμε αυτό. Ένας σύμμαχος δηλαδή επίγνωσης, ένας δείκτης ότι κάτι μέσα μας χρειάζεται προσοχή, φροντίδα ή αλλαγή. Πολύ όμορφα αυτά που είπατε. Θεωρείτε γενικά, παρατηρώντας τριγύρω, εγώ προσωπικά οι περισσότεροι άνθρωποι που ξέρω με αγχώδεις διαταραχές τυχαίνει να είναι γυναίκες. Τυχαίνει σίγουρα και μπορεί απλά εγώ να συναναστρέφουν περισσότερο με γυναίκες, αλλά και γενικά με βάση έρευνες στατιστικά νομίζω δείχνει το ότι το άγχος είναι αρκετά φιλοεξαρτημένο. Οι αγχώδεις διαταραχές συγκεκριμένα. Το ότι οι γυναίκες βιώνουν μεγαλύτερο ποσοστό άγχους από ό,τι το βιώνουν οι άντρες.
και είναι πιο συχνά, δεν θα το πω επιρρεπείς, αλλά πιο συχνά βιώνουν συμπτώματα αγχώδη διαταραχών, κρίσεων πανικού από ότι οι άντρες. Το υποστηρίζετε αυτό, το έχετε παρατηρήσει εσείς και μέσω πράξη, μέσω των συνεδριών που σας έρχονται, μέσω θεωριών της μελέτης σας? Πολύ ωραία παρατήρηση. Όντως το έχω παρατηρήσει και μέσα από τις συνεδρίες ότι το άγχος έχει φιλοεξαρτημένες διαστάσεις. Να πούμε αρχικά ότι όλοι οι άνθρωποι βιώνουμε άγχος. Είτε είναι γυναίκα, είτε είναι άντρας κάποιος. Όμως στις γυναίκες αυτό που παρατηρείται συχνά είναι στην ποιότητα, μια διαφορετική ποιότητα και ένταση. Εντάξει, από τη μία έχουμε φυσικά σε βιολογικό επίπεδο οι ορμόνες παίζουν ρόλο, οι ορμονικές διακυμάνσεις, όπως μπορεί να είναι μια γυναίκα στην εγκυμοσύνη, στην ημινόπαυση, μπορούν να επηρεάσουν τη διάθεση και την ευαλωτότητα στο στρες. Αυτό όμως που βλέπω πιο καθαρά μέσα από τις ατομικές συνεδρίες είναι το κοινωνικό φορτίο που κουβαλάμε εμείς οι γυναίκες. Η ανάγκη δηλαδή να είμαστε ταυτόχρονα αποτελεσματικές στη δουλειά, διαθέσιμες στις σχέσεις, υποστηρικτικές στην οικογένεια, αρκετά δυνατές. Όλη αυτή λοιπόν η πολλαπλότητα των ρόλων δημιουργεί, ξέρετε, ένα είδος αόρατης πολλές φορές επιφυλακής. Μια εσωτερική φωνή που λέει πρέπει να τα προλάβω όλα, πρέπει να φανώ δυνατή, πρέπει να μην απογοητεύσω κανένα. Αυτό το διαρκές λοιπόν πρέπει τροφοδοτεί το άγχος καθημερινά. Θυμάμαι χαρακτηριστικά και μια περίοδο λίγο μετά την πανδημία όπου πολλές γυναίκες που έβλεπα ένιωθαν εξάντληση χωρίς να μπορούν να εξηγήσουν ακριβώς το γιατί. Δηλαδή δεν είναι μόνο η δουλειά, οι υποχρεώσεις, ήταν αυτή η συνεχής εσωτερική επιφυλακή, η ανάγκη να κρατήσουν τα πάντα όρθια, να σταθούν δυνατές για όλους. Επομένως, αυτό που παρατήρησα ακόμη και όταν οι εξωτερικές συνθήκες είχαν κάπως σταθεροποιηθεί, το σώμα και ο νους παρέμεναν σε κατάσταση συναγερμού. Ήταν δηλαδή σαν να είχαν μάθει να ζουν με το πόδι στο φρένο και στον γκάζι ταυτόχρονα. Πάντα έτοιμες να αντιδράσουν, πάντα σε ένταση. Και εκεί, ξέρετε, συνειδητοποίησα πιο έντονα πόσο βαθιά συνδεδεμένο είναι το άγχος με τις κοινωνικές προσδοκίες γύρω από το φύλο. Δηλαδή οι γυναίκες δεν αγχώνονται μόνο για όσα έχουν να κάνουν, αλλά για το πώς φαίνονται όταν τα κάνουν. Για το τι πρέπει να αποδείξουν. Σωστά. Είναι και αυτό μεγάλο κομμάτι της πίεσης. Αυτό που είπατε πάντα σε ένταση, τελευταία, καλά, ανέκαθεν υπήρχε, απλά πρόσφατα έχουμε πιο πολύ προβολή καταστάσεων κινδύνου που βιώνουν γυναίκες. Δηλαδή ανοίγεις τη τηλεόρασή σου και βλέπεις την σκότωσε ο άλλος επειδή έκατσε δίπλα του στο αστικό, ας πούμε. Τέτοια παραδείγματα. Και υπάρχει πάρα πολύ έντονη προβολή αυτού του κινδύνου που μπορείς να βιώσεις από τη στιγμή που θα βγεις από το σπίτι σου. Αυτό δεν δημιουργεί μια κατάσταση μονίμως έντασης? Η ανασφάλεια ουσιαστικά, ο φόβος για τη σωματική σου ασφάλεια, που ναι μεν είναι κάτι το οποίο δεν επήγει, δεν ξέρω ότι θα βγω και θα βρέξει, αλλά και πάλι αυτή η επίγνωση σε κρατάει σε μια εγρήγορση και ψυχικά πιστεύω σε εξαντλεί κιόλας. Πολύ σωστά. Ανοίγουμε την τηλεόραση, θα σταθώ από αυτό που είπατε και βλέπουμε ότι δολοφονήθηκε μια γυναίκα μέσα στο λεωφορείο, για παράδειγμα, στο εξωτερικό που είχε γίνει. Ναι. Αυτό οι γυναίκες το βιώνουν διαφορετικά από τους άντρες, γιατί πέρα από τους βιολογικούς παράγοντες ζούμε μέσα και σε ένα κοινωνικό άγχος. Δηλαδή, από πολύ μικρές, έτσι, αν πάμε λίγο πιο πίσω, τα κορίτσια μαθαίνουν συνειδητά ή ασυνείδητα να είναι σε επιφυλακή, δηλαδή να μην περπατούν μόνες αργά το βράδυ, να προσέχουν τι θα φορέσουν, να σκέφτονται πώς θα εκφραστούν για να μην θεωρηθούν προκλητικές ή υπερβολικές. Αυτή λοιπόν η συνεχής επαγρύπνηση για τη σωματική τους ασφάλεια και την κοινωνική τους αποδοχή, θα πω, δημιουργεί ένα υπόστρωμα άγχους που με τον καιρό γίνεται σχεδόν μέσα τους κανονικό, φυσιολογικό, δηλαδή σαν ένας συνεχής συναγερμός που δεν σβήνει ποτέ.
Αυτό οι άντρες φυσικά βιώνουν πίεση και οι άντρες, να τους βάλουμε και αυτούς στην εξίσωση, αλλά σπάνια χρειάζεται να σκέφτονται αν είναι ασφαλείς στον δρόμο, για παράδειγμα, ή αν θα παραξηγηθεί μια συμπεριφορά τους. Για τις γυναίκες λοιπόν αυτά είναι καθημερινά μικρά φορτία που αθροίζονται. Και αυτό έρχεται από την εφηβεία κιόλας, να πούμε. Αυτό ήθελα να ρωτήσω, σε ποια ηλικία γίνεται αυτή η επίγνωση του κινδύνου? Γιατί μιλάμε για παιδικότητα, μιλάμε για ανεμελιά, δεν υπήρχε αυτή η αίσθηση κινδύνου ότι θα πάθεις κάτι, αλλά σε κάποια ηλικία αλλάζει. Στατιστικά τώρα, αν και εσείς στην εφηβεία θεωρείτε ότι γίνεται η συνειδητοποίηση, το ότι πρέπει να συμπεριφέρομαι έτσι, μην πάθω κάτι, πρέπει να κάνω αυτό, μην πάθω κάτι? Θεωρώ από την εφηβεία, η αλήθεια είναι, γιατί είναι η ηλικία που ένα κορίτσι αρχίζει να συνειδητοποιεί πώς το βλέπουν οι άλλοι, πώς φαίνεται στους άλλους, πώς μπορεί να γίνει αντικείμενο για ένα σχόλιο ή ακόμη και για μια απειλή. Αυτή δηλαδή συνειδητοποίηση πολλές φορές φέρει μαζί της ένα σιωπηλό φόβο και μια διαρκή προσαρμογή, θα πω. Δηλαδή, να είμαι ευγενική, να είμαι προσεκτική, να μην προκαλέσω, να μην βγω πολύ αργά, να μην κυκλοφορήσω μόνη μου. Και όλο αυτό με τα χρόνια γίνεται μέρος της ψυχικής λειτουργίας. Δηλαδή μια ήσυχη ένταση που μπορεί να εξελιχθεί σε άγχος, μπορεί να εξελιχθεί σε υπερένταση, ακόμα όμως και όταν δεν υπάρχει πραγματικός κίνδυνος. Οπότε ναι, το άγχος, έτσι θα πω, των γυναικών δεν είναι απλώς προσωπικό, είναι σε μεγάλο βαθμό αντανάκλαση της κοινωνικής τους πραγματικότητας. Και όλο αυτό ίσως να ξεκινάει από την εφηβεία. Αυτή η κοινωνική πραγματικότητα που λέμε, θεωρείτε ότι υπάρχει πρόοδος ουσιαστική όμως όσον αφορά τη συζήτηση περί άγχους? Το ότι ναι μεν πλέον υπάρχει προβολή, βγαίνουμε, συζητάμε για τέτοια θέματα, ωστόσο να υπάρχει απενεχοποίηση. Νομίζω αυτό είναι σημαντικό, να μην νιώθει ενοχές κάποιος ή να νιώθει απλά άσχημο με τον εαυτό του, με το ότι θα πάθω κρίση πανικού τώρα και θα το πάθω και δημόσια και ποιος ξέρει τι θα σκεφτούν. Δηλαδή υπάρχει ακόμα αυτή η νοοτροπία ή έχουμε προοδεύσει λίγο? Έχει υπάρξει πρόοδος, η αλήθεια είναι. Στην ουσία έχουμε να κάνουμε με τις γενιές εδώ. Αυτό που βλέπω αρκετά είναι οι διαφορές που υπάρχουν όντως ανάμεσα στις γενιές. Δηλαδή, στον τρόπο που οι γυναίκες αναγνωρίζουν πλέον και εκφράζουν το άγχος τους. Γιατί η κρίση πανικού έρχεται υποδώσει κάτι άλλο από κάτω. Αυτό που βλέπουμε είναι ότι, θα το έχετε παρατηρήσει, ότι σε μεγαλύτερες γυναίκες ηλικιακά, αυτές δηλαδή που μεγάλωσαν σε πιο παραδοσιακά περιβάλλοντα, έχουν συνήθως μάθει να αντέχουν σιωπηλά. Δηλαδή το άγχος για εκείνες συχνά κρύβεται πίσω από τους ρόλους. Μητέρα, φροντιστή, της δυνατής γυναίκας που δεν παραπονιέται. Και αυτό, ξέρετε, σωματοποιείται με πονοκέφαλο, με σωματικά συμπτώματα. Πλέον οι νεότερες γυναίκες δείχνουν να έχουν περισσότερη επίγνωση, θα πω, και λιγότερη ενοχή να μιλήσουν ανοιχτά για το άγχος τους, να μιλήσουν ότι έπαθα χθες για παράδειγμα μια κρίση πανικού. Γιατί μιλάμε για μια γενιά που έχει μεγαλώσει με περισσότερη πρόσβαση στην ψυχοθεραπεία. Οπότε το βάλουμε και αυτό στην εξίσωση, στα μέσα ενημέρωσης και γενικά στη γλώσσα της ψυχικής υγείας. Οπότε αυτό βοηθάει περισσότερο να ζητήσω βοήθεια από έναν ειδικό, πιο έγκαιρα. Βέβαια, αυτό δεν σημαίνει ότι οι νεότερες γυναίκες είναι και πιο ήρεμες. Απλώς το άγχος τους παίρνει άλλη μορφή. Και ποια είναι αυτή? Για επιτυχία, για αυτοπραγμάτωση, για καριέρα, για ελευθερία, για αυτοπεποίθηση. Οπότε η παλιά ενοχή, αν μπορούμε να την πούμε έτσι, έχει αντικατασταθεί από έναν άλλο τύπο πίεσης. Να είμαι αρκετά καλή σε όλα. Η τελειομάνεια στη σύγχρονη γυναίκα. Στο σύγχρονο άνθρωπο γενικότερα, ειδικά στις γυναίκες. Καλά, λογικό ναι. Μεν, όταν έχεις πρώτη φορά Είμαστε από τις πρώτες γενιές που πηγαίνουμε σε πανεπιστήμια, που μπορείς να κάνεις κάτι, που έχεις την απόλυτη ελευθερία. Και κοινωνικά, λογικό να νιώθεις και όλη αυτή την πίεση. Συμφωνώ και εδώ θέλω να προσθέσω ότι αυτό είναι το θετικό που βλέπουμε στις νεότερες γυναίκες, ότι δεν φοβούνται να πούν δυσκολεύομαι. Και αυτό από μόνο του είναι ένα μεγάλο βήμα, γιατί η αποδοχή του άγχους είναι και η αρχή της αποφόρτισής του. Δηλαδή αποδέχομαι κάτι, συνειδητοποιώ κάτι και μετά το δουλεύω.
Και τελευταία έτσι μικρά ρεαλιστικά βήματα, κάποιες συμβουλές για γυναίκες που νιώθουν την πίεση, νιώθουν αυτό το ένα άγχος παραπάνω. Βέβαια τα είπατε και πιο πριν, με μια βόλτα, με μια συζήτηση, αλλά έτσι κάτι που θα μπορούσατε, ας πούμε, να συμβουλεύσετε. Νομίζω πως τα μικρά ρεαλιστικά βήματα είναι τελικά και αυτά που κάνουν τη μεγαλύτερη διαφορά, ξέρετε. Το άγχος δεν φεύγει μαγικά και τίποτα δεν φεύγει μαγικά, αλλά μειώνεται μέσα από καθημερινές πράξεις φροντίδας. Δηλαδή να σταματάμε μέσα στην ημέρα για λίγα λεπτά και να ρωτάμε τον εαυτό μας. Τι χρειάζομαι αυτή τη στιγμή, τι έχω ανάγκη αυτή τη στιγμή, όχι τι πρέπει να κάνω, προσέχετε τη διαφορά, αλλά τι πραγματικά έχω ανάγκη. Δηλαδή να επιτρέπουμε στον εαυτό μας μικρές παύσεις, χωρίς ενοχή, να βγαίνουμε έξω, να αναπνέουμε συνειδητά και να μιλάμε με ανθρώπους που μας προσφέρουν ασφάλεια και ηρεμία. Κάτι ακόμα σημαντικό είναι η αποδοχή των ορίων μας. Ξέρετε, οι γυναίκες έχουμε μάθει να τους φροντίζουμε όλους, αλλά συχνά ξεχνάμε τον εαυτό μας. Το να πω σήμερα δεν μπορώ ή σήμερα χρειάζομαι βοήθεια. Δεν είναι αδυναμία, είναι ένδειξη επίγνωσης. Αυτό θέλω να το κρατήσουμε και όλοι όσοι μας ακούνε. Η φροντίδα δεν είναι πολυτέλεια, η αυτοφροντίδα. Είναι προϋπόθεση για να συνεχίσουμε. Είναι προϋπόθεση για να είμαστε παρούσες και για τους άλλους, αλλά και για εμάς. Και θα έλεγα σε κάθε γυναίκα που μπορεί να νιώθει πληγμένη ότι δεν είναι μόνη της. Πολλές γυναίκες σήμερα μεγαλώνουν με την προσδοκία να τα κάνουν όλα σωστά. Δηλαδή να είναι ανεξάρτητες, επιτυχημένες, κοινωνικά όμορφες. Και αυτή η τελειότητα, όπως είπαμε και πιο πριν, είναι πηγή άγχους. Επομένως, αυτό πριν κλείσουμε που θα έλεγα σε κάθε γυναίκα είναι να επιτρέψει στον εαυτό της να είναι άνθρωπος και όχι ρόλος. Δηλαδή, να μην ερμηνεύει την κούρασή του ως αποτυχία, αλλά ως φυσική συνέπεια της προσπάθειας. Και να θυμάται ότι δεν χρειάζεται να διορθώσει το άγχος της για να είναι εντάξει. Χρειάζεται απλώς να του δώσει χώρο, να το παρατηρήσει και να δει τι είναι αυτό που της λέει, γιατί ό,τι κάτι έρχεται στη ζωή μας, κάτι μας λέει. Και κάθε φορά δηλαδή που το αναγνωρίζει, αντί να το πολεμάει, κάνει ήδη ένα βήμα προς την αποφόρτιση. Επομένως, δεν χρειάζεται να είμαστε δυνατές κάθε μέρα, χρειάζεται όμως να είμαστε αληθινές με τον εαυτό μας. Και νομίζω ότι αυτό είναι και το πρώτο και πιο γενναίο βήμα προς την ψυχική μας ισορροπία.